Όπως ήδη ακούστηκε, τα τελευταία χρόνια και συγκεκριμένα την τελευταία 15 ετία, αν βάλουμε μέσα διάφορα πράγματα, έχουμε σημαντικές εξελίξεις στην αντιμετώπιση της χρόνιας λυμφοκυταρικής λιφιαιμίας. Παλιά η μόνη θεραπευτική επιλογή που είχαμε ήταν η χημειοθεραπεία. Τα πράγματα αρχίσαν να αλλάζουν όταν περάσαμε στην άνοσο χημειοθεραπεία, δηλαδή στο συνδυασμό των μονοκλονικών αντισωμάτων, που θα πούμε αργότερα τι είναι αυτά, με τη χημειοθεραπεία, όπου εκεί αρχίσαμε να αναθαρούμε και να έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα, με πολύ μεγαλύτερη διάρκεια ανταποκρίσεων στη θεραπεία, διότι θα το πω λίγο νωρίς, αλλά έτσι είναι, η χρόνια λυμφοκυταρική μπορεί να έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η έκβασή της με τις νέες θεραπείες που έχουμε, αλλά εξακολουθεί να είναι μία αρρώστια που δεν περνάει, δεν ιάται. Απλώς μαθαίνουμε να την ελέγχουμε και να ζούμε πάρα πολλά χρόνια καλά με την νόσο αυτή. Περάσαμε λοιπόν στην ανοσοχημειοθεραπεία και την τελευταία κοντεύουμε δεκαετία πλέον και αυτή την αφήσαμε πίσω μας και περάσαμε στις λεγόμενες στοχευτικές θεραπείες, τα νεότερα φάρμακα. Είναι πολύ σημαντική η εξέλιξη αυτή. Υπάρχουν κάποιες πολύ σημαντικές διαφορές ανάμεσα στη χημειοθεραπεία και στα νεότερα φάρμακα, τα οποία πλέον χορηγούμε σχεδόν αποκλειστικά. Στη χημειοθεραπεία τα φάρμακα επιτίθενται σε όλα τα κύτταρα που έχουμε στον οργανισμό μας και πολλαπλασιάζονται γρήγορα. Τέτοια φυσικά είναι και τα κύτταρα της χρόνιας λυμφοκυταρικής, αλλά και πολλά άλλα κύτταρα του οργανισμού, όπως τα υπόλοιπα κύτταρα του αίματος, τα κύτταρα του γαστρικού βλενογόνου, τα μαλλιά μας, τα κύτταρα των τριχών, εξού και προκύπτουν οι διάφορες παρενέργειες που έχουμε. Από την άλλη, οι στοχευτικές θεραπείες είναι φάρμακα τα οποία στοχεύουν συγκεκριμένα κάποιες αλλαγές μέσα στα κύτταρα που τα προκαλούν στο να γίνουν καρκινικά. Στοχεύουν λοιπόν μία ή περισσότερες συγκεκριμένες πρωτεΐνες πάνω στα κύτταρα της χρόνιας λυμφοκυταρικής λιφιαιμίας και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουν μικρότερη επίδραση στα υγιή κύτταρα και επομένως να έχουν περισσότερη ασφάλεια όταν τα χορηγούμε. Με τη χημειοθεραπεία έχουμε πολύ περισσότερες παράπλευρες απώλειες σε σύγκριση με τα νεότερα φάρμακα. Δεν είναι βέβαια άμυρα παρενεργειών, όπως θα ακούσουμε, αλλά αυτές είναι πολύ πιο ήπιες σε σύγκριση με τις παρενέργειες της χημειοθεραπείας. Έχουμε 3 κατηγορίες τέτοιων στοχευτικών θεραπείων. Η πρώτη είναι η αναστολής του υποδοχέα των β-κυττάρων, θα πούμε τι είναι αυτές. Η δεύτερη κατηγορία είναι η αναστολής της BCL2 και η τρίτη κατηγορία είναι τα μονοκλονικά αντισώματα. Τι είναι η αναστολή του υποδοχέα των β-κυττάρων? Αυτά τα φάρμακα λειτουργούν στοχεύοντας πρωτεΐνες που βρίσκονται στην επιφάνεια των καρκινικών κυττάρων. Ο υποδοχέας των β-κυττάρων είναι μια πρωτεΐνη που υπάρχει πάνω στα κύτταρα, στην επιφάνεια των κυττάρων της κούλουλου, πρακτικά σε όλα τα β-λεμφοκύτταρα, όχι μόνο στα κύτταρα της κούλουλου, αλλά και σε αυτά. Είναι απαραίτητος γιατί αυτός είναι που ελέγχει τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσονται αυτά τα κύτταρα. Είναι απαραίτητος για να επικοινωνεί το λεμφοκύτταρο και επομένως και το κύτταρο της χρόνιας λυμφοκυταρικής λιφιαιμίας με το περιβάλλον του και η επικοινωνία αυτή είναι απαραίτητη για να ζήσει αυτό το κύτταρο. Αν κλείσουμε αυτόν τον υποδοχέα, αν τον απενεργοποιήσουμε, τα κύτταρα της κουλουλού πεθαίνουν, δεν μπορούν να πολλαπλασιαστούν, να επικοινωνήσουν με το περιβάλλον και να συνεχίσουν να πολλαπλασιάζονται. Οι αναστολής λοιπόν αυτή του β-κυτταρικού υποδοχέα πάνε και μπλοκάρουν, κλείνουν αυτόν τον διακόπτη και έτσι σταματάει η διαίρεση και ο πολλαπλασιασμός των β-λεμφοκυττάρων. Δεν φεύγουν, δεν εξαφανίζονται, αλλά πάβουν να διαιρούνται και να πολλαπλασιάζονται. Έχουμε 3 φάρμακα σε αυτή την κατηγορία. Το πρώτο φάρμακο ήταν το Ibrutinib, το οποίο αρχίσαμε να το χρησιμοποιούμε στην κλινική πράξη από το 2014 περίπου. Πρώτα σε πιο προχωρημένες γραμμές θεραπείας, αλλά πλέον από την αρχή όταν ένας ασθενής διαγνώσκεται με χρόνια λυμφοκυταρική και έχει ανάγκη θεραπείας, μπορούμε να ξεκινήσουμε με την κατηγορία αυτή των φαρμάκων. Υπάρχουν και οι νεότεροι αναστολείς, το Acalabrutinib και το Zanubrutinib. Όλα αυτά τα φάρμακα είναι διαθέσιμα στην Ελλάδα. Οι νεότερης γενιάς αναστολής έχουν
λίγο καλύτερη αποτελεσματικότητα από ό,τι φαίνεται από κάποιες μελέτες που έγινε σύγκριση ανάμεσα στο Ibrutinib και σε αυτά, αλλά φαίνεται να έχουν και λίγο καλύτερο προφίλ ασφάλειας, να έχουν λίγο λιγότερες παρενέργειες. Επομένως, η τάση πλέον όταν ξεκινάμε μια θεραπεία είναι να χρησιμοποιούμε περισσότερο τους νεότερους αναστολείς σε σχέση με τους παλιότερους. Βέβαια, το αβαντάζ των παλιότερων είναι ότι έχουμε πολύ μεγάλη εμπειρία πλέον με αυτούς και πολλά δεδομένα στα χέρια μας από πολλά χρόνια χορήγησης και από πολλούς ασθενείς που αντιμετωπίστηκαν με αυτόν τον τρόπο. Τι κάνουν λοιπόν αυτοί οι αναστολείς του BCR? Αυτοί πάνε και εμποδίζουν τη δραστηριότητα μιας πρωτεΐνης που ονομάζεται κινάση του Μπρουτών. Αυτή η κινάση λέει στα κύτταρα της κουλούλου να πολλαπλασιάζονται και τα βοηθάει να επιβιώνουν. Όταν εμείς λοιπόν τη σταματήσουμε, σταματάει η διαίρεση και ο πολλαπλασιασμός. Ποιες είναι οι ενδείξεις για να κάνουμε θεραπεία με αυτά τα φάρμακα? Καταρχήν, στην αρχική θεραπεία πλέον, όταν ο ασθενής διαγιγνώσκεται με χρόνια λυμφοκυταρική, μπορούν να χορηγηθούν είτε μόνα τους, είτε σε συνδυασμό με μονοκλονικά αντισώματα ή σε συνδυασμό με άλλες στοχευτικές θεραπείες και συγκεκριμένα με τους αναστολείς της BCL2 που θα πούμε στην πορεία. Έχουν επίσης ένδειξη στη θεραπεία της υποτροπής, όταν δηλαδή επανέλθει η νόσος μετά από κάποια θεραπεία που έχει προηγηθεί στο παρελθόν. Είναι χάπια τα φάρμακα αυτά. Χορηγούνται καθημερινά μέχρι να πάψουν να ελέγχουν την νόσο ή να εμφανίσει κάποιος ανεπιθύμητες ενέργειες που τις θεωρούμε σοβαρές και μας αναγκάζουν να διακόψουμε τη θεραπεία. Ένα από αυτά, το Ibrutinib, μπορεί να χορηγηθεί σε συνδυασμό με αναστολέα της BCL2 που θα πούμε παρακάτω, στην αρχική θεραπεία της κούλουλου και να χορηγηθεί μόνο για 15 μήνες. Και για τα υπόλοιπα, τα νεότερης γενιάς, δοκιμάζεται να χορηγηθούν με αυτόν τον τρόπο, ώστε να μην χρειάζεται να είναι συνεχόμενη η θεραπεία. Απλώς τα δεδομένα είναι ακόμη πρώιμα, δεν έχουν περάσει στην κλινική πράξη, γιατί όπως ενδεχομένως θα ξέρετε, για να περάσει ένα φάρμακο στην καθημερινή κλινική πράξη, πρέπει να περάσει από διάφορα στάδια, να αποδειχθεί η αποτελεσματικότητα, αλλά και η ασφάλεια ή και η υπεροχή έναντι άλλων θεραπείων. Επομένως, είναι ακόμη σε φάση κλινικής ανάπτυξης, όπως λέμε, η υπόλοιπη αναστολής της BTK σε συνδυασμό με τους αναστολείς της BCL2. Δεν θα πω για τις ανεπιθύμητες ενέργειες, γιατί και εγώ δεν ήξερα το πρόγραμμα, οπότε θα τα πει ο κύριος Σαχανάς μετά. Αυτά θα τα περάσω πάρα πολύ γρήγορα. Θα σας πω ότι είναι συνήθως ήπιες. Θα σας πω ότι μπορεί να επηρεάσουν όλα τα κύτταρα του αίματος, αλλά ότι συνήθως οι περισσότερες παρενέργειες εμφανίζονται στην αρχική φάση της θεραπείας και με την πάροδο του χρόνου φεύγουν σιγά σιγά, οπότε το πρώτο διάστημα είναι πιο δύσκολο. Μπορεί να είναι πιο σοβαρές, θα τα πει ο κύριος Σαχανάς, γιατί εδώ θα σχολίαζα για τα καρδιαγγειακά, αλλά θα τα πούμε αυτά. Όταν κανείς κάνει μια τέτοια συνεχόμενη θεραπεία με έναν αναστολέα της BTK, πρέπει να έχει κάποια πράγματα στο μυαλό του. Θα πρέπει καταρχήν να ξέρει ότι υπάρχουν φάρμακα τα οποία δεν κάνει να χορηγηθούν μαζί με το φάρμακο για τη χρόνια λυμφοκυταρική λευχαιμία και επομένως καλό θα είναι να συμβουλεύετε πάντα τον αιματολόγο πριν ξεκινήσει μια καινούργια θεραπεία, ότι θα πρέπει να προσέχει κάποια πράγματα στη διατροφή και ότι είναι πολύ σημαντικό και το λέμε κάθε φορά, αλλά επειδή κάποιος το ξεχνάει, ότι όταν θα πρέπει να κάνει κάποια επέμβαση που αιμορραγεί, να βγάλει ένα δόντι, να κάνει μια απλή χειρουργική επέμβαση κτλ., θα πρέπει να κόβει για κάποιες μέρες πριν και κάποιες μέρες μετά τα φάρμακα. Τις λεπτομέρειες τις συζητάει κάθε φορά κάποιος με τον γιατρό του. Μπορούν όλοι οι ασθενείς να πάρουν αυτά τα φάρμακα? Η απάντηση είναι όχι. Γιατί σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχουν άλλα προβλήματα υγείας ή ο ασθενής παίρνει άλλα φάρμακα τα οποία είναι απολύτως απαραίτητα να τα παίρνει και δεν επιτρέπεται η συγχορήγηση με την ομάδα αυτή των φαρμάκων. Φυσικά όμως, όπως θα δούμε παρακάτω, υπάρχουν εναλλακτικές επιλογές, οπότε έχουμε τι να κάνουμε. Μία από τις εναλλακτικές επιλογές λοιπόν είναι η αναστολή της BCL2 και επειδή έναν έχουμε στην κλινική πράξη είναι το Venetoclax, για να μην το λέμε έτσι. Ένας από τους λόγους που τα κύτταρα της χρόνιας λυμφοκυταρικής συνεχίσουν να αναπτύσσονται και να ζουνε πολύ είναι ότι παράγουν υπερβολική ποσότητα μιας πρωτεΐνης που τη λέμε BCL2. Οι αναστολείς της BCL2 δρούν αναστέλλοντας αυτή την πρωτεΐνη και αυτό βοηθάει στην καταστροφή, βοηθάει τα κύτταρα της χρόνιας λυμφοκυταρικής λευχαιμίας να πεθάνουν. Τους στερεί την αθανασία.
Πού τους δίνουμε τους αναστολείς της BCL, το Venetoclax? Το δίνουμε στην πρώτη γραμμή, αλλά όχι μόνο του, μαζί με ένα μονοκλονικό αντίσωμα, το Obinutuzumab, και η διάρκεια της θεραπείας είναι 12 μήνες, ή μπορούμε πλέον τον τελευταίο χρόνο να το δώσουμε σε συνδυασμό με τον αναστολέα της BTK, το Ibrutinib μόνο από τους αναστολείς, γιατί αυτά τα δεδομένα έχουμε, και η διάρκεια να είναι 12 μήνες για το Venetoclax. Το Ibrutinib είπαμε 15, γιατί προηγείται ένα τρίμηνο, αλλά το Venetoclax χορηγείται για τους 12 από τους 15 μήνες. Επίσης, μπορεί να χορηγηθεί σε ασθενείς που έχουν λάβει προηγούμενη θεραπεία, σε υποτροπή δηλαδή της νόσου. Εκεί το δίνουμε με ένα άλλο μονοκλονικό αντίσωμα, το Rituximab, και η διάρκεια της θεραπείας είναι 2 χρόνια. Και τέλος, σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να το δώσουμε μόνο του, αν κάποιος ασθενής πρέπει να παίρνει συνεχόμενη θεραπεία και δεν μπορεί να πάρει αναστολέα της BTK για διάφορους λόγους, όπως είπαμε πριν, γιατί έχει κάποιες άλλες παθήσεις που αυτό δεν είναι εφικτό ή γιατί παίρνει κάποια άλλα φάρμακα που δεν κάνει να το πάρει μαζί, μπορεί και αυτό να χορηγηθεί σαν μονοθεραπεία, μόνο του δηλαδή, συνεχόμενα, για όσο διάστημα ελέγχει την νόσο. Και αυτό έχει κάποιες ανεπιθύμητες ενέργειες που θα τις πείτε μετά. Η πιο σημαντική από αυτές τις ανεπιθύμητες ενέργειες, Σωτήρη, θα τη σχολιάσεις εσύ, να την περάσω εγώ, είναι το σύνδρομο Λύσης-Όγκου, που θα σας εξηγήσει ο κύριος Σαχανάς τι είναι. Και για να αποφύγουμε να συμβεί κάτι τέτοιο, το φάρμακο χορηγείται με ένα συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή αυξάνουμε σιγά σιγά και σταδιακά τη δόση του σε ένα διάστημα 5 εβδομάδων, οπότε να μην έχουμε μια ταχεία δράση του φαρμάκου και φτάνουμε στην κανονική δόση με το σχήμα αυτό. Λοιπόν, τα μονοκλονικά αντισώματα, για να τελειώσουμε από τις κατηγορίες των στοχευτικών παραγόντων. Τα μονοκλονικά αντισώματα τι κάνουν? Στοχεύουν και αυτά κάποιες πρωτεΐνες που έχουν στην επιφάνειά τους τα β' λεμφοκύτταρα και πυροδοτούν μία σειρά τέλος πάντων διαδικασιών που τελικό αποτέλεσμα έχουν να σκοτωθούν τα κύτταρα αυτά στα οποία έχει συνδεθεί το μονοκλονικό αντίσωμα, δηλαδή μόνο τα β' λεμφοκύτταρα. Δεν χορηγούνται μόνα τους, δεν κάνουμε μονοθεραπεία με μονοκλονικά αντισώματα στην β' χρόνια λεμφοκυταρική λευχαιμία. Χορηγούνται συνήθως σε συνδυασμό είτε με το Venetoclax ή με το Acalabrutinib, για παράδειγμα, κάποιο από αυτά, αλλά αυτά είναι λεπτομέρειες που ξεφεύγουν από το στόχο αυτής της παρουσίασης. Η χορήγησή τους είναι ενδοφλέβεια, είναι στάγδιν ενδοφλέβεια. Έχουμε αυτά τα δύο που χρησιμοποιούμε στη χρόνια λεμφοκυταρική, όπως είπαμε, το Rituximab και το Obinutuzumab. Η χορήγηση συνήθως γίνεται σε εξωτερική βάση, αλλά σε σπάνιες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί νοσηλεία κατά την πρώτη χορήγηση, γιατί τα φάρμακα αυτά, ιδιαίτερα στην πρώτη τους χορήγηση, μπορεί να κάνουν κάποιες αντιδράσεις, όπως τις λέμε εμείς, αντιδράσεις κατά την έγχυση. Όπως σας είπα, είναι συνηθισμένες αυτές οι αντιδράσεις όταν γίνονται, καταρχήν γίνονται σε ένα 30% περίπου των ασθενών, δεν γίνονται σε όλους τους ασθενείς αλίμονο, αλλά συνήθως στις πρώτες χορηγήσεις και δίνουμε προληπτικά κάποια φάρμακα για να τις προλάβουμε. Τα περνάμε και αυτά γιατί δεν μας ενδιαφέρουν και πάμε τώρα να δούμε πώς αποφασίζουμε εμείς για αυτή τη θεραπεία. Είπαμε τι έχουμε στα χέρια μας και ότι κινούμαστε προς τις στοχευτικές θεραπείες. Πώς όμως αποφασίζουμε ποια θεραπεία είναι καλύτερη για ποιον ασθενή? Καταρχήν, ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, μια πολύ σημαντική παράμετρος που λαμβάνουμε υπόψη, είναι οι συνοσηρότητες των ασθενών. Είναι τι άλλα προβλήματα υγείας έχει κανείς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι τέτοιο το προφίλ ασφάλειας, οι παρενέργειες δηλαδή αυτών των φαρμάκων, που μας λένε ότι καλό είναι να μην το δώσεις. Να μην δώσεις, για παράδειγμα, αναστολέα της BTK σε έναν άρρωστο που έχει σοβαρά καρδιολογικά προβλήματα, ή να μην δώσεις, για παράδειγμα, Venetoclax σε έναν άνθρωπο που έχει νεφρική ανεπάρκεια, για τους λόγους που θα καταλάβετε στην πορεία. Μια άλλη παράμετρος που λαμβάνουμε υπόψη είναι η προτίμηση των ασθενών, γιατί διαφέρει πολύ ο τρόπος της χορήγησης. Όταν κάνουμε τις θεραπείες των BCL2, το Venetoclax με μονοκλονικά αντισώματα, ο ασθενής πρέπει να έρχεται στο νοσοκομείο κάθε μήνα, να παίρνει μια ενδοφλέβεια θεραπεία, θα πρέπει να έρχεται κάθε εβδομάδα στο διάστημα και πολλές φορές 2 μέρες την εβδομάδα στο διάστημα που αυξάνουμε τη δόση του Venetoclax. Και από την άλλη μεριά, όταν κάνουμε θεραπεία με τους αναστολείς της BTK, έχουμε το disadvantage, ας πούμε, εντός εισαγωγικών, ότι θα πρέπει να την παίρνει συνεχόμενα.
Για όσο διάστημα ελέγχει την νόσο, για 5 χρόνια, 10 χρόνια, 15 χρόνια. Υπάρχουν ασθενείς που προτιμούν το ένα ή το άλλο. Υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι είναι ηλικιωμένοι, ζουν μακριά από το νοσοκομείο, δεν έχουν κάποιον άνθρωπο να τους πηγαίνοφέρνει και προτιμούν να πάρουν μια θεραπεία με ένα χαπάκι, να είναι στο σπίτι τους, να παίρνουν το χάπι τους και να έρχονται μια φορά το τρίμηνο. Υπάρχουν άλλοι ασθενείς οι οποίοι είναι νεότεροι σε ηλικία και δεν θέλουν να δεσμευτούν να παίρνουν μια ζωή ένα χάπι και προτιμούν να κάνουν μια θεραπεία η οποία θα έχει διάρκεια 12 ή 15 μήνες και μετά για ένα χρονικό διάστημα αρκετά μεγάλο από ό,τι φαίνεται από τις μελέτες δεν θα χρειαστούν άλλη θεραπεία και μπορούν όταν ξαναχρειαστεί θεραπεία, να έχει περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα από την πρώτη, να επαναλάβουν την ίδια θεραπεία ή να πάνε σε μια άλλη κατηγορία φαρμάκου. Όλα αυτά τα συζητάμε με τον ασθενή. Πότε όμως τα συζητάμε και αφήνουμε τον ασθενή να αποφασίσει? Δεν μας ενδιαφέρει κάτι άλλο. Μας ενδιαφέρει το βιολογικό υπόστρωμα, όπως τις λέμε, της χρόνιας λυμφοκυταρικής. Ακούσατε και πριν από τον Νίκο ότι δεν είναι όλες οι χρόνιες λυμφοκυταρικές ίδιες, ότι υπάρχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά της αρρώστιας που καμιά φορά μας κατευθύνουν και ποια είναι η καλύτερη θεραπεία να κάνουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε μελέτες που να συγκρίνουν άμεσα τις θεραπείες μεταξύ τους. Να συγκρίνουν δηλαδή από τη μια να βάλουν τους αναστολείς της BCL2 και από την άλλη να βάλουν τους αναστολείς της BTK και να κάνουμε μια μεγάλη μελέτη με ένα μεγάλο αριθμό ασθενών που με τυχαίο τρόπο θα πάρουν το ένα ή το άλλο και να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα. Ξέρουμε όμως από μελέτες του καθενός φαρμάκου χωριστά ότι δεν δουλεύουν με τον ίδιο τρόπο σε όλες τις μορφές της χρόνιας λυμφοκυταρικής. Θα επανέλθω σε αυτό λίγο παρακάτω. Αμέσως μάλλον τώρα. Είναι σημαντικό να κάνουμε λοιπόν κάποιες εξετάσεις πριν επιλέξουμε τη θεραπεία για να ξέρουμε αυτά τα βιολογικά χαρακτηριστικά της αρρώστιας. Και είναι 3 τα βασικά πράγματα που μας ενδιαφέρουν, 2, απλώς με 3 τρόπους τα ψάχνουμε. Το ένα είναι αυτές οι μεταλλάξεις που λέμε, του γονιδίου της βαριάς αλυσίδας των ανοσοσφαιρινών. Μην προσπαθήσετε να μάθετε πώς το λένε και τι είναι. Απλώς αυτό ξέρουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι έχει σημασία και για το πώς θα είναι η έκβαση της αρρώστιας. Αρχικά είχε σημασία ακόμη την εποχή της χημειοθεραπείας, το μάθαμε ότι έχει σημασία και ότι διαφορετικά ανταποκρίνονται στη θεραπεία ασθενείς ανάλογα με το αν είναι μεταλλαγμένη ή αμετάλλακτη η χρόνια λυμφοκυταρική λευχαιμία τους. Αλλά φαίνεται ότι αυτή η διαφορά διατηρείται και με τους νέους παράγοντες και βλέπουμε ότι υπάρχει μία διαφορά στην έκβαση με τους ασθενείς οι οποίοι πάσχουν από αυτή τη μεταλλαγμένη, όπως λέμε, χρόνια λυμφοκυταρική λευχαιμία, να έχουν λίγο καλύτερη έκβαση σε σύγκριση με τους ασθενείς που έχουν την αμετάλλακτη μορφή της νόσου. Αυτό ισχύει κατά κύριο λόγο για τη θεραπεία με το βενέτοκλαξ και τα μονοκλονικά αντισώματα. Εκεί φαίνεται να υπάρχει μια σχετικά σημαντική απόσταση ανάμεσα στην έκβαση των ασθενών που είναι μεταλλαγμένοι ή αμετάλλακτοι. Στους αναστολείς της BTK φαίνεται αυτή η απόσταση να είναι μικρότερη, αν και με κάθε θεραπεία η μεταλλαγμένη πάει λίγο καλύτερα. Ένα άλλο πράγμα που είναι πολύ σημαντικό είναι να ξέρουμε αυτές τις βλάβες, αυτό το 17 που λέμε, 17P ή το TP53. Αυτά είναι διάφορα ογκογονίδια και να μην μπλέξουμε τα γονίδια, τα μεταλλαγμένα μετάλλακτα με κληρονομικότητα, γιατί το μυαλό μας πολλές φορές όταν ακούμε γονίδιο πάει σε κάτι κληρονομικό, δεν έχει καμία σχέση. Είναι βλάβες που γίνονται μετά μόνο στα κύτταρα της χρόνιας λυμφοκυταρικής, σας τα λέμε γονίδια, δεν σχετίζονται με κληρονομικότητα. Αυτή είναι λοιπόν μια άλλη κατηγορία που όταν υπάρχει αυτή η βλάβη σε αυτό το ογκογονίδιο, επίσης ξέρουμε ότι είναι καλύτερα να δώσουμε μια συνεχόμενη θεραπεία γιατί θα πάνε καλύτερα οι ασθενείς μας. Επομένως βάζουμε στο τραπέζι και αυτές τις πληροφορίες και στη συνέχεια καλείται ο ασθενής να αποφασίσει ποια θεραπεία θέλει. Αν θελήσουμε να τα δούμε λίγο συγκριτικά και βάλουμε από τη μία πλευρά τους αναστολής της BTK και από την άλλη το βενέτοκλαξ και ποια είναι τα υπέρ και τα κατά σε κάθε θεραπεία. Στους μεν αναστολής της BTK υπάρχει ευκολία στον τρόπο χορήγησης, γιατί είναι ένα χάπι που το παίρνει κάποιος στο σπίτι του. Είναι συνεχόμενη θεραπεία και αυτό για κάποιους είναι disadvantage. Δεν προκαλεί, δεν υπάρχει ο κίνδυνος αυτού του συνδρόμου λύσης όγκου που θα σας πει ο κ. Σαχανάς μετά. Έχουν περισσότερες καρδιολογικές επιπλοκές σε σύγκριση με την άλλη ομάδα των φαρμάκων,
αλλά φαίνεται να είναι λίγο καλύτερα τα αποτελέσματά τους στην νόσο υψηλού κινδύνου, στους ασθενείς δηλαδή που έχουν αυτές τις βλάβες στο P53. Από την άλλη πλευρά, το Venetoclax έχει μια δυσκολία στην αρχική χορήγηση, γιατί χρειάζεται πολλές επισκέψεις, πολλές εξετάσεις, ενδεχομένως νοσηλεία. Έχει το αβαντάζ ότι έχει συγκεκριμένη διάρκεια η θεραπεία, είναι μόνο 12 μήνες. Υπάρχει ο κίνδυνος να εμφανιστεί αυτό το σύνδρομο λύσης όγκου. Προϋποθέτει να έχει κανείς καλή νεφρική λειτουργία για να το δώσουμε, να λειτουργούν σωστά τα νεφρά του και δεν είμαστε σίγουροι ότι είναι η καλύτερη επιλογή όταν έχουμε νόσο υψηλού κινδύνου. Φαίνεται λοιπόν, για να τα μαζεύουμε λίγο-λίγο, ότι οι νέοι παράγοντες έχουν οριστικά εκτοπίσει την ανοσοχημειοθεραπεία. Οι μεταλλάξεις του TP53 αυτού του ογκογονιδίου που είπαμε εξακολουθούν να είναι δυσμενής προγνωστικός παράγοντας, όπως ήταν και με τις προηγούμενες θεραπείες, όμως η έκβαση των ασθενών αυτών που τους χαρακτηρίζουμε εμείς υψηλού κινδύνου είναι πολύ καλύτερη με τα νέα φάρμακα από ό,τι ήταν παλαιότερα. Επομένως, στην πρώτη γραμμή μπορούμε να δώσουμε είτε έναν αναστολέα BTK, είτε το Venetoclax με το Obinutuzumab, ή το Ibrutinib σε συνδυασμό με το Venetoclax. Αυτές είναι οι εγκεκριμένες για την ώρα θεραπείες στην πρώτη γραμμή και φαίνεται ότι είναι κατάλληλες κάθε μία με τα υπέρ της και τα κατά της για την πλειονότητα των ασθενών. Συνοψίζουμε. Επιλέγουμε με βάση τη συνοσυρότητα, τα συγχορηγούμενα φάρμακα, την πιθανή τοξικότητα των φαρμάκων, την διάρκεια της θεραπείας και πολύ σημαντικό τα χαρακτηριστικά της νόσου. Τα νέα φάρμακα λοιπόν βελτίωσαν πολύ τα αποτελέσματα της θεραπείας. Οι παρενέργειές τους είναι συνήθως ήπιες και μπορούμε να τα χορηγήσουμε και σε ηλικιωμένους ασθενείς, με κάποιες εξαιρέσεις. Η απόφαση για το είδος της θεραπείας πρέπει να λαμβάνεται μετά από αναλυτική συζήτηση με τον ή την ασθενή κάθε φορά και επίσης είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίζουμε από την αρχή το στόχο που έχει η θεραπεία μας. Είναι διαφορετικός ενδεχομένως ο στόχος της θεραπείας σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι 50 χρονών και διαφορετικός ο στόχος της θεραπείας σε έναν άνθρωπο, για παράδειγμα, που είναι 85 χρονών και το μόνο πρόβλημα που έχει είναι μια υπηανεμία που ενδεχομένως μπορούμε να τη διορθώσουμε και αλλιώς. Επομένως, αυτά πρέπει να τα συζητάμε και να ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε πριν επιλέξουμε αυτό που θα κάνουμε. Και να δούμε λίγο πού κινούνται και τα πράγματα στο μέλλον. That was it. Λοιπόν, φαίνεται ότι μάθαμε τα τελευταία χρόνια ότι η συνδυασμένη θεραπεία με αναστολής της BTK και αναστολής της BCL2 μπορεί να οδηγήσει σε βαθιές υφέσεις, αυτό που λέμε εμείς μία ανιχνεύσιμη ελάχιστη υπολοιπόμενη νόσο. Επομένως, αυτό είναι κάτι που θέλουμε να το εκμεταλλευτούμε, είναι ακόμα σε φάση μελέτης, δεν υπάρχει τίποτα συγκεκριμένο που μπορούμε να το εφαρμόσουμε στην κλινική πράξη, αλλά σας λέω λίγο τι περιμένουμε για το μέλλον. Αν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτό το πράγμα και παρακολουθώντας το βάθος της ύφεσης, να κανονίζουμε την διάρκεια της θεραπείας. Να μην αποφασίζουμε δηλαδή ευθύς εξ αρχής ότι θα κάνουμε μια θεραπεία 12 μήνες, αλλά να ξεκινάμε αυτή τη θεραπεία, να βλέπουμε πόσο καλά ανταποκρίνεται, πόσο βαθιά ανταποκρίνεται ο ασθενής και αναλόγως να ξέρουμε αν θα την πάρει για 1 χρόνο, για 2 χρόνια, για 3 χρόνια. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που τρέχουν αυτή τη στιγμή και δράτω με τις ευκαιρίες να σας πω ότι η αντιμετώπιση των ασθενών σε κλινικές μελέτες γίνεται για τη διασφάλιση της σωστής αντιμετώπισης των ασθενών και μην τις ακούτε ποτέ με σκεπτικισμό, πάντα γίνονται για το καλύτερο. Και τέλος, υπάρχουν και νέοι στοχευτικοί παράγοντες οι οποίοι αναπτύσσονται τα τελευταία χρόνια ή και νέα μονοκλονικά αντισώματα και έχουμε να περιμένουμε περισσότερα πράγματα στο μέλλον. Αυτά είχα να σας πω και δεν με διακόψατε.